Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα σας δείξω να φτιάχνετε ένα γρήγορο ψωμάκι, πολύ νόστιμο και χωρίς πολύ κόπο και πολλά έξοδα. Λοιπόν, για το ψωμάκι αυτό, σε μία λεκανίτσα βάλαμε αλάτι. Έχω βάλει μία κουταλιά τη σούπα αλάτι. Θα βάλω 300 ml νερό και 50 ml λάδι. Έτσι, τα βάλαμε αυτά. Ένα baking powder. Το ψωμάκι αυτό θα γίνει αφράτο και πολύ νόστιμο. Σας πληροφορώ, δεν θα μείνει τίποτα. Και αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Και αρχίζουμε να ζυμώνουμε. Περίπου θα πάρει μισό κιλό αλεύρι. Αρχίζουμε λοιπόν να ζυμώνουμε με τα χεράκια μας μέχρι να γίνει μία εύπλαστη ζύμη μαλακή. Και να μην κολλάει στα χέρια μας. Ρίχνουμε λίγο το αλεύρι και ζυμώνουμε ταυτόχρονα. Μέχρι που το ζυμάρι να μην κολλάει στα χέρια μας. Το ζυμαράκι μας σχεδόν είναι έτοιμο, από ό,τι το βλέπετε. Γρήγορα. Αυτό είναι. Ας το ζυμώσουμε λίγο, να γλυκάνουμε, να το γλυκοζυμώσουμε όπως έλεγε η μαμά μου και όπως λέει η μαμά μου. Το ζυμάρι θέλει γλυκοζύμωμα, αλλά να μην κολλάει στα χέρια μας. Έτσι. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να βάλουμε άλλο αλεύρι, αυτό είναι αρκετό. Απλά θα το ζυμώσουμε λίγο. Θα το πλάξουμε και θα το βάλουμε στο ταψάκι μας και σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για περίπου 40 λεπτά. Το βλέπετε, ούτε κολλάει, απλά θέλει λίγο ζύμωμα ακόμα, γλυκοζύμωμα όπως το λέμε, και είναι έτοιμο. Χρειάζεται ακόμα έτσι αυτό το αλευράκι και τέλος. Το βλέπετε, έχει ήδη, δεν κολλάει ούτε πλέον στη λεκάνη ούτε τίποτα, πάει. Αυτό είναι το ψωμάκι μας σήμερα, το καρβελάκι μας. Γρήγορο. Και ωραίο.
Θα αλευρώσουμε λίγο την επιφάνειά μας για να το ζυμώσουμε καλά. Το βλέπετε, είναι έτοιμο. Παίρνουμε τώρα το τεψάκι, το βάζουμε μέσα, εδώ, με λαδόκοτα, το ανοίγουμε λίγο για να γίνει ένα ωραίο καρβελάκι, το πατάμε. Έτσι. Το χαράζουμε άμα θέλουμε, όσοι θέλουν. Το σταυρώνουμε και πάει για φούρνισμα. Το αποτέλεσμα θα το δείτε μετά το φούρνισμα. Να τα ψωμάκια, μόλις γίνανε έτοιμα και το μεγάλο και τα μικρά ψωμάκια. Αυτό είναι το ψωμάκι. Δείτε τώρα από μέσα πως είναι. Δείτε. Τέλειο. Τέλειο το ψωμάκι. Για δείτε το. Να το δοκιμάσουμε κιόλας. Και δεν σας λέω τίποτα. Δείτε. Αν προσπαθήσετε να το κάνετε, σας εύχομαι καλή επιτυχία.